Εγκέφαλος M155 της Bosch από Αλφα Ρωμαίο 146 1600 κυβικά βενζίνη Twin Spark. Το αυτοκίνητο δεν παίρνει μπρος, ανάβει, διακόπτει και μένει αναμένο το κίτρινο λαμπάκι του κλειδιού, βλάβει immobilizer και το μπλοκάει το immobilizer και δεν παίρνει μπρος. Έτσι θα ξεκλειδώσουμε τον εγκέφαλο ώστε το αυτοκίνητο να πάρει πάλι μπρος. Κάνουμε όλες τις διαδικασίες, backup, όλα τα αρχεία και εγγραφής. Αυτά με τον Bosch M155 ήταν με ντίζα γκαζιού πάνω στην πεταούδα γκαζιού και εκεί πέρα δίπλα την πεταούδα γκαζιού είναι βιδωμένος και ο εγκέφαλος του κινητήρα. Αυτοί οι εγκέφαλοι σχετικά βγήκαν καλοί, υβριδικοί εγκέφαλοι, μικρή συχνότητα βλαβών, αλλά πάλι φυσικά δεν πάβει να έχουν βλάβες ή να χαλάνε και εγκέφαλοι, αφού αυτά τα αυτοκίνητα έπιασαν παλαιότητα πέρα των 25 χρονών, ενώ θεωρητικά σε ένα επίπεδο όλα αυτά τα ηλεκτρονικά μέρη δουλεύουν καλά για τα πρώτα 10-15 χρόνια. Συνεχίζουμε τη διαδικασία για να γίνει το ξεκλείδωμα του εγκεφάλου και στη συνέχεια θα πάμε μέσω του προγράμματος που εξειδικεύεται για τα Fiat Lancia Alfa Romeo να δούμε στα live data δεδομένα, να το κάνουμε μια επαλήθευση ότι επιτρέπεται να πάρει μπρος. Πριν η κατάσταση ήταν εκεί πέρα Startup Not Alloyed και τώρα θα πάμε στα live data δεδομένα σε λίγο να το δούμε, που θα αλλάξει η κατάσταση στα live data δεδομένα από στο στοιχείο που γράφει Startup θα αλλάξει σε Alloyed, δηλαδή επιτρέπεται να πάρει μπρος. Τώρα κοντεύει να ολοκληρωθεί η διαδικασία που γίνεται ο προγραμματισμός στον εγκέφαλο και θα πάμε να ανοίξουμε τώρα το πρόγραμμα Multi-EQ Scan να το δούμε. Τον έχουμε τον εγκέφαλο στον πάγκο, δεν το κάνουμε από κοντά στο αυτοκίνητο, μας το έστειλαν, ήταν κινητοποιημένο το αυτοκίνητο εδώ και 2 μήνες, δεν ήξεραν τι να το κάνουν, τι λύση άλλη να βρούνε. Εδώ πέρα είναι η βλάβη που κρατούσε μέσα για ηλεκτρονική, ότι είχε θέμα immobilizer και δεν μπορούσε να πάρει μπρος το αυτοκίνητο. Και πάμε εδώ πέρα να δούμε και έγινε Engine Startup Alloyed, επιτρέπεται να πάρει μπρος.